Γεια σας, είμαι ο Παντελής από το Diapason Hi-Fi. Είμαστε εδώ πέρα για να δούμε το νέο προϊόν της Project, το Debut Carbon Evo. Το μοντέλο της Project Audio Debut κυκλοφόρησε το 1999, από τότε έχει πάρει πάρα πολλά βραβεία. Είτε από το What Hi-Fi, είτε από τα Ace Awards, είτε από το Hi-Fi News και κάθε φορά καταφέρνει να βγαίνει προϊόν της χρονιάς. Νομίζουμε ότι και αυτό που έχουμε σήμερα εδώ πέρα μπροστά μας θα είναι το επόμενο. Η Project Audio στο Debut Carbon Evo έχει εστιάσει ακριβώς στα σημεία που θα το κάνουν να ακούγεται τέλεια. Φυσικά και είναι χειροποίητο στην Ευρώπη και έχει προδιαγραφές που θα είναι το pick-up που θα αντέξει για μια ζωή. Πάμε να το δούμε. Εδώ έχουμε το φοβερό καλώδιο της Project, το Connected E, το βαρύδι και τους σημάντες κίνησης. Connected E πολλές φορές το δίνουμε και σαν αναβάθμιση για ήδη υπάρχουν pick-up. Το dust cover, προστασία από τη σκόνη, θα το δούμε στη συνέχεια. Και εδώ το κυρίω σώμα αυτού του pick-up. Σε ένα πολύ όμορφο πράσινο χρώμα μπορούμε να δούμε εδώ πέρα καινούργιες αναρτήσεις από το μοτέρ, πιο αθόρυβο, πιο ήσυχο στην αναπαραγωγή, κλασικός βραχίωνας της Project από ανθρακονήματα, στιβαρός, σταθερός, ό,τι πρέπει για την αναπαραγωγή του pick-up. Επίχρησα βίσματα RCA, μπορούμε να συνδέσουμε οποιοδήποτε καλώδιο θέλουμε, αν και αυτό που περιέχεται ήδη συσκευασία είναι από τα πολύ καλά καλώδια της αγοράς. Και ας το αφήσουμε πάνω στη βάση της Project Audio που σταθεροποιεί πολύ το pick-up και του δίνει μια πολύ καλύτερη ηχητική ικανότητα. Συνεχίζουμε με το βάρος του βραχίωνα. Το αφήνουμε στην άκρη για το μοντάζ αργότερα. Τροφοδοτικό. Σε όποια χώρο κι αν είστε υπάρχει διαθέσιμη επιλογή και φυσικά το πακάκι. Υπάρχει αναβάθμιση γι' αυτό από την Project Audio. Και εδώ πέρα έχουμε το τελείως καινούριο κατασκευασμένο πλατό της Project Audio. 1,7 κιλά. Σιδερένιο. Επειδή υπάρχουν διάφορα προβλήματα πλέον στα σιδερένια pick-up, τα οποία μεταφέρουν πάρα πολύ τους κραδασμούς και όλα αυτά που μας χαλάνε τον ήχο, η Project εδώ πέρα έχει δώσει ένα δαχτυλίδι από ένα ειδικό συνθετικό, το οποίο αυτό που κάνει είναι από τη μία να δρανοποιεί για να μην υπάρχουν αυτοί οι κραδασμοί και παράλληλα σταθεροποιεί κάπως την στροφορμή του όλου του πλατό ώστε να γίνεται πολύ πιο ομαλή η κίνηση. Πάμε να το στήσουμε. Αρχικά να βγάλουμε δύσκολο χαρτάκι, κόπηκε το καλώδιό του για το τέλος. τον Imada για 78 στροφές
και ο κλασικός σημάντας Project Audio, ο οποίος είναι για τις 33 και 45 στροφές. Τον αφήνουμε εδώ πέρα, να τον βάλουμε άμεσα. Επίσης, εδώ πέρα μαζί δίνεται το anti-skating για να μην καταστρέφουμε τους δίσκους βινιλίου και για να διαβάζει σωστά η κεφαλή. Και για όσους έχουν 45, αυτό το κλασικό πραγματάκι που βάζουμε στη μέση του δίσκου για να μπει το μεγαλύτερο άνοιγμα. Το φυλάδιο για το πώς μπορείτε να το σετάρετε φυσικά περιέχεται. Ανοίγουμε το anti-skating, το αφήνουμε στην άκρη. Ξεκινάμε το μοντάζ. Λοιπόν, η μάντας στο πάνω, όπως πρέπει να είναι. Το φοράμε στο υποπλατό του Debut Carbon Evo. Το βάρος του βραχίωνα με τα σημάδια πάνω μεταβλητά, οπότε πρέπει να γίνει ζύγισμα στο τέλος. Το φοράμε στο βραχίωνα για να είμαστε έτοιμοι. Σπρώχνουμε τέλος μπροστά μέχρι να κουμπώσει. Τέλος, αυτό που μένει είναι το anti-skating. Αυτό βοηθάει στο να μην τραβάει ο βραχίωνας αριστερά ή δεξιά, να ακούγονται και τα δύο κανάλια το ίδιο και το πιο βασικό για όλους τους λάτρες βινιλίου, να μην καταστρέφει τα βινίλια μας από τη μία μεριά ή από την άλλη. Στο Project Debut Carbon Evo με την 2M Red κεφαλή, η οποία είναι προεγκατεστημένη, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να το βάλουμε στο μεσαίο σημείο από τα 3 σημεία του αντίβαρου που έχει, το οποίο είναι για το 1,8 γραμμάρια που δίνει η Orthophone για την 2M Red. Παίρνουμε το πλατό με το θερμοπλαστικό ελαστικό σε δακτυλίο στο εσωτερικό του, το τοποθετούμε στο pick-up και πλέον έχουμε να ρυθμίσουμε την κεφαλή και το βάρος της. Βγάζουμε το προστατευτικό που έχει για τη μεταφορά ο project. Παίρνουμε την ηλεκτρονική ζυγαριά ακριβίας της Orthophone, τοποθετούμε πάνω στο πλατό. Αφαιρούμε το προστατευτικό κάλυμα της κεφαλής 2M Red της Orthophone. Ενεργοποιούμε τη ζυγαριά. Τοποθετούμε τη βελόνα στο κέντρο και βλέπουμε 2,1, το οποίο είναι λάθος. Και πάμε να το ρυθμίσουμε στο 1,8. Σηκώνουμε τη βελόνα, μην έχουμε κανένα τύχημα. Αφαιρούμε λίγο. Μετράμε. 1,8. Είναι ακριβώς αυτό που προτείνει η Orthophone. Και πάμε να γυρίσουμε τον δείκτη στο 1,8. Κουμπώνει και είμαστε εντάξει. Αφού τελειώσαμε με τις ρυθμίσεις, σηκώνουμε το βραχίωνα από ανθρακονήματα της Project Audio, αφαιρούμε τη ζυγαριά και πάμε να συνδέσουμε το καλώδιό μας. Συνδέουμε τη γείωση του pick-up, το κλασικό άσπρο και κόκκινο για το δεξί κανάλι. Ανεβάζουμε τον προενισχυτή pick-up που έχουμε, ο συγκεκριμένος είναι της Unison Research. Φόνο input, βλέπουμε ότι είναι για MC. Τον γυρίζουμε για MM κεφαλή, όπως είναι η 2M Red της Orthophone, και βάζουμε επίσης left
right channel και τη γείωση. Είναι ήδη συνδεμένο με τον ενισχυτή μας. Αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούμε το Blue Heaven της Nordos για RCA. Φυσικά βάζουμε την τζόχα που περιέχεται. Υπάρχουν αρκετές αναβαθμίσεις που μπορούμε να κάνουμε από εκεί και πέρα, με φελό rubber, με βινίλιο mat, με πολλά, αλλά αυτό περιέχεται, αυτό βάζουμε. Ο διακόπτης του 3 θέσεων για 33 και 45 στροφές είναι στο κάτω αριστερό μέρος. Το ενεργοποιούμε για 33 στροφές. Ξεκινάει να γυρίζει. Παίρνουμε το βινίλιό μας. Αυτή τη στιγμή η επιλογή Willie Dixon. Τα blues που πρέπει να ακούσετε, λέει. Και όντως ισχύει. Βάζουμε. Ανοίγουμε τον ενισχυτή μας. Επιλέγουμε την πηγή που θέλουμε. Ανοίγουμε τον προενισχυτή pick-up. Ενεργοποιήθηκε. Και πάμε να το ακούσουμε. Κατεβάζουμε βελόνα στην αρχή του δίσκου. Όταν τελειώσουμε με την ακρόασή μας, το μόνο που μένει πλέον με το Debut Carbon Evo είναι το Dust Cover. Το αφαιρούμε από τη συσκευασία. Και με τις υποδοχές όπως είναι κατασκευασμένο, απλά το κουμπώνουμε και μας περιμένει χωρίς σκόνη μέχρι την επόμενη ακρόαση. Αυτή ήταν η σημερινή μας παρουσίαση. Σε περίοδο καραντίνας θα ακολουθήσουν κι άλλες.